Σε συνέχεια λοιπόν του προηγούμενου βίντεο ήρθαν τα σωστά ανταλλακτικά τώρα. Αυτή είναι η σωστή σταυρή. Είναι λίγο διαφορετική γιατί δεν έχουν το γρασαδόρο, αλλά νομίζω ότι είναι καλύτερη γιατί το λάστιχο δεν φαίνεται σε αυτούς. Είναι τσιμούχα η οποία είναι κρυμμένη μέσα. Δεν φαίνεται δηλαδή η τσιμούχα για να ξεραθεί με τον καιρό και να χαλάσει, όπως έγινε με αυτά εδώ, όπου αυτό εδώ πραγματικά ήταν ο πολύ χαλασμένος σταυρός. Αυτή η μεριά είχε ξεραθεί τελείως γιατί το λάστιχο έχασε τη στεγανότητά του και σιγά σιγά με την περιστροφή έφυγε το γράσο, δούλεψε στεγνό και έχει ανάψει όπως το βλέπετε και δεν είναι αυτός ήταν ο λόγος δηλαδή που χάλασε αυτός ο σταυρός. Και από την άλλη μεριά το ίδιο, το ξερό λάστιχο, να το εδώ, είχε χάσει και αυτό αρκετό γράσο, ήταν έτοιμη δηλαδή αυτή η πλευρά. Καλά, αυτή είχε χαιρετήσει, αλλά και αυτή δεν ήταν καλά. Ενώ ο άλλος ήταν σε καλύτερη κατάσταση, ο δεύτερος δηλαδή, από το ζευγάρι. Αυτοί δεν έχουν γρασαδόρο, αλλά νομίζω ότι είναι πιο καλοί. Δηλαδή δεν θα θέλουν συντήρηση, όπως δεν συντηρήσαμε και αυτούς. Ένας τρόπος λοιπόν να τα βάλουμε είναι πιέζοντας ομοιόμορφα στη μέγενη. Βάζουμε δηλαδή το σταυρό και με τη μέγενη κλείνουμε. Και αφού τοποθετήσουμε τη μία μεριά, χρησιμοποιώντας ένα καρυδάκι και ένα σφυρί, μετά πρέπει να βάλουμε την ασφάλεια για να μπορέσουμε να βάλουμε και την απέναντι μεριά η οποία κάθεται έξω. Έτοιμη λοιπόν η μία μεριά και αφού σφυριλατήσαμε την άλλη, βάζουμε και την άλλη ασφάλεια. Τόσο εύκολα. Έχει μπει ο μισός. Και αφού λοιπόν βάλαμε τη μία μεριά, τώρα τοποθετούμε και την άλλη, πάλι με χτυπήματα ή με τη μέγενη και σφραγίζουμε και αυτή τη μεριά. Ομοίως λοιπόν κάνουμε για την άλλη μεριά. Βάζουμε και χτυπάμε με το σφυράκι και τελειώσαμε. Έτσι τοποθετούνται οι σταυροί και πάμε για την τοποθέτηση του άξονα. Και αφού λοιπόν τα βάλαμε, μετά έχει αυτό εδώ το καρέ, το οποίο έχει εδώ δύο εγκοπές, φαρδιές, τις οποίες πρέπει να τις πετύχουμε, είναι αντικριστές όπως βλέπετε. Πρέπει να τις πετύχουμε στο αντίστοιχο καρέ που έρχεται μέσα από το σασμάν. Και είμαστε έτοιμοι για την τοποθέτηση. Μπαίνει λοιπόν σιρταρωτά μέσα και έρχεται μετά από εδώ και κλείνει. Βάζουμε τις βίδες, σφίγγουμε και βγαίνουμε για test drive.